Κέντρο Ελληνικής Μελισσοκομείας βρίσκεται εδώ και 12 χρόνια κοντά στους Έλληνες αγρότες μελισσοκόμους. Ο σκοπός της εταιρείας είναι να αγοράζει από τους Έλληνες μελισσοκόμους προϊόντα ποιοτικά, να τα τροποποιεί σε διάφορες συσκευασίες και να τα διαθέτει στα ελληνικά σούπερ μάρκετ και στο εξωτερικό. Η διασφάλιση ποιότητας που διαθέτει το Κέντρο Μελισσοκομείας είναι πρωταρχικός σκοπός της. Η εταιρεία προσφάτως μετεγκαταστάθηκε σε καινούριους χώρους και πλέον έχει τη δυνατότητα αύξησης παραγωγής κατά 20%. Το Κέντρο Ελληνικής Μελισσοκομείας έχει κλείσει κάποιες συνεργασίες με μεγάλα σούπερ μάρκετ για προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας. Το Κέντρο Ελληνικής Μελισσοκομείας δίνει πολύ μεγάλη έμφαση στην ποιότητα. Προσέχει τους πελάτες, ειδικά τους Έλληνες καταναλωτές, και στο εξωτερικό. Οι πωλήσεις του εξωτερικού σιγά σιγά είναι σε μια άνθηση περίπου στο 5%. Να αναγνωριστεί η υψηλή αξία του μελιού της ελληνικής γης σε όλο τον κόσμο.